Κύριε Κανιούρα, στο πλαίσιο του οφθαλμολογικού συνεδρίου, του Πανελληνίου Οφθαλμολογικού Συνεδρίου, δίνονται και κάποια βραβεία αύριο. Να μας πείτε τι βραβεία είναι αυτά. Ναι, η Οφθαλμολογική Εταιρεία Βορείου Ελλάδος στα πλαίσια του 51ου Οφθαλμολογικού Συνεδρίου, σαν κίνητρο στους νέους κυρίως γιατρούς για καλύτερη εκπαίδευση και επιστημονική απόδοση, έχει θεσπίσει κάποια βραβεία. Τα βραβεία αυτά δίνονται στην τελετή λήξης που θα γίνει αύριο. Είναι βραβείο για την καλύτερη προφορική ανακοίνωση, βραβείο για το καλύτερο πόστερ, επιστημονικό πόστερ, βραβείο για το καλύτερο επιστημονικό βίντεο. Επίσης είναι ένα βραβείο το οποίο είναι χορηγία της φαρμακευτικής εταιρείας ΤΕΑ, το οποίο θα δοθεί στον ειδικευόμενο που θα κάνει την καλύτερη προφορική ανακοίνωση στο συνέδριο. Ακόμα ένα βραβείο που θα δοθεί είναι μια χορηγία της φαρμακευτικής εταιρείας Εργάνη, η οποία αφορά μια υποτροφία στο οφθαλμολογικό νοσοκομείο Moorfields στο Λονδίνο ύψους 5.000 ευρώ για 15 μέρες, είναι αυτό το course. Και ένα άλλο βραβείο το οποίο έχουμε θεσπίσει φέτος για πρώτη φορά είναι της ΟΕΒΕ αυτό, είναι μια χορηγία της ΟΕΒΕ στον ειδικευόμενο ή ειδικευόμενη, μέλος της ΟΕΒΕ, με την καλύτερη δημοσιευμένη εργασία σε περιοδικό υψηλού επιστημονικού κύρους, οφθαλμολογικό περιοδικό. Πιστεύουμε ότι αυτά τα κίνητρα που θεσπίσαμε είναι αρκετά έτσι ώστε να αποτελέσουν ένα ερέθισμα για τους νεαρούς γιατρούς, έτσι ώστε να ασχοληθούν περισσότερο με την επιστημονική έρευνα και συγγραφή. Εμείς μιλήσαμε ήδη με κάποιους ειδικευόμενους οφθαλμιάτρους, οι οποίοι πραγματικά μας είπαν ότι η Οφθαλμολογική Εταιρεία Βορείου Ελλάδος τους παρέχει εκπαίδευση, διαλέξεις, παρουσιάσεις, πέρα από το συνέδριο το ίδιο και σε μαθήματα που μέσα από αυτή τη διαδικασία μπορούν και εκπαιδεύονται και δεν νιώθουν ότι υπολείπονται κάτι από τους ιατρούς του εξωτερικού, για παράδειγμα. Ναι, εντάξει, αυτό είναι εξάλλου και το έργο της ΟΕΒΕ, να παρέχει συνεχιζόμενη εκπαίδευση σε ειδικευόμενους και ειδικούς. Βέβαια και στα νοσοκομεία και στις πανεπιστημιακές κλινικές και στις κλινικές του ΕΣΥ γίνεται εκπαιδευτική δουλειά και μαθήματα. Η ΟΕΒΕ λειτουργεί επικουρικά, κάνοντας τα φροντιστήριά της κάθε εβδομάδα, κάνοντας τις ημερίδες που είναι 4 κάθε χρόνο, κάνοντας κάθε 2 χρόνια το Πανελλήνιο Οφθαλμολογικό Συνέδριο και επικουρώντας το έργο των κλινικών, των οφθαλμολογικών της Βορείου Ελλάδος.